Σήμερα με ιδιαίτερη χαρά συζητάμε για την αδειοδότηση του καταδυτικού πάρκου Τηρού, του πρώτου καταδυτικού πάρκου στην Ελλάδα. Συνήθως η αδειοδότηση ενός χώρου, μιας δράσης ή ενός έργου είναι μεμονωμένα σημαντικό γεγονός. Η αδειοδότηση του καταδυτικού πάρκου Τηρού είναι εξαιρετική σημασία όμως για το σύνολο του Δήμου μας. Και αυτό γιατί το καταδυτικό πάρκο Τηρού θα αποτελέσει τον δεύτερο σημαντικό πυλώνα του τουριστικού μας προϊόντος. Μαζί με το ανελκτικό πάρκο Λεωνιδίου, το καταδυτικό πάρκο Τηρού θα είναι το δεύτερο πολύ σημαντικό διαφοροποιούμενο συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Είμαστε μια πολύ όμορφη περιοχή, με ιστορία, με πολιτισμό, πάπλουτες σε φυσικές ομορφιές, αλλά ας μην γελιόμαστε. Αυτό ίσως το έχει σχεδόν όλη η Ελλάδα. Θα πρέπει να έχουμε δυνατά συγκριτικά πλεονεκτήματα για να προσελκύσουμε κόσμο και έτσι φυσικά να έρθει και η οικονομική ευμάρεια της περιοχής μας. Άρα λοιπόν, επειδή εμείς δεν έχουμε ένα, επιτρέψτε μου να το πω, μοναδικό συγκριτικό πλεονέκτημα, δεν έχουμε ένα δώρο Θεού, όπως είχαν θέλετε το κάτω της Μονεβάσιας, θα πρέπει να βασιστούμε στη διαφοροποίηση. Και υπό αυτήν την έννοια, το κομμάτι του εναλλακτικού τουρισμού, όπως είναι η αναρρίχηση και η κατάδυση, είναι για μας κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πρώτα και κύρια, ασχέτως του βαθμού της επιτυχίας του, έχει και περιβαλλοντικά ωφέλη. Πέραν δηλαδή της επισκεψιμότητας, κατά κύριο λόγο, προστατεύουμε το υποθαλάσσιο περιβάλλον μας. Και ένας επισκέπτης να μην έρθει, και ένας δίτης επισκέπτης να μην έρθει, εμείς έχουμε νουτίσει τον υποθαλάσσιο χώρο μας, καθώς επίσης έχουμε βοηθήσει στην ανάπτυξη, στην διατήρηση της οικειοθανίδας. Το καταδυτικό πάρκο Τηρού έχει στηθεί, έχει μελετηθεί και νομίζω οι ειδικοί θα το εξηγήσουν καλύτερα αργότερα. Έχει στηθεί με δύο τρόπο, χωρίς μεγαλεπίβολα σχέδια, χωρίς τεράστιες βλέψεις και εγκαταστάσεις. Έχει στηθεί έτσι, είναι προσαρμοσμένο και βασίζεται στο ίδιο το υποθαλάσσιο περιβάλλον μας. Είναι, αν θέλετε, επιτρέψτε μου τον όρο, στημένο σεμνά και ταπεινά. Και σιγά σιγά θα κάνουμε τις μικρές ή τις μεγαλύτερες προσθήκες μας για να εμπλουτίσουμε το τουριστικό αυτό προϊόν. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου, ανταποκρινόμενη στην πρόσκληση της Επιτροπής Πρωτοβουλία για το Καταδυτικό Πάρκο Τηρού, χαιρετίζει την από τη μία εκδήλωση που σκοπό έχει να αναδείξει τις αναπτυξιακές προκλήσεις για το Δήμο Νότιας Φινουρίας, η αδειοδότηση του πρώτου καταδυτικού πάρκου στη χώρα, πρώτων πυλών, που η μελέτη του έχει ενταχθεί σε πρόγραμμα της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Σας μεταφέρω τον εγκάρδιο χαιρετισμό του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου και συμπατριώτη σας Πέτρου Τατούλη και εύχεται κάθε επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης. Η αιρετή Περιφέρεια Πελοποννήσου, με επικεφαλής τον Πέτρο Τατούλη, έχει αναλάβει μια μεγάλη ευθύνη για την κρίσιμη πενταετία που διανύουμε. Με ένα ξεκάθαρο στόχο, η Περιφέρεια Πελοποννήσου να γίνει η αφετηρία της ανάκαμψης ολόκληρης της χώρας. Σε αυτή τη διαδρομή προχωράμε στο σωστό δρόμο με σχέδιο, σκληρή δουλειά, μαζί με την τοπική κοινωνία, μαζί με τους πολίτες. Και το σχέδιό μας έχει αρχίσει να παράγει καρπούς. Να φέρνει αποτελέσματα για τους πολίτες της Πελοποννήσου, για το δικό μας ιδιαίτερο τόπο. Ο Περιφερειάρχης Πέτρος Τατούλης στέλνει το μήνυμα ότι η Πελοπόννησος με έργα υποδομής, τουριστικής ανάπτυξης, της πρωτογενούς παραγωγής, των εξαγωγών και της εξωστρέφειας, της οικολογίας και της αειφορίας, με σύνολο έργων που έχουν σχεδιαστεί και ολοκληρώνονται σταδιακά μέσα στην πενταετία που διανύουμε,
που επηρεάζουν την καθημερινότητα όλων των πολιτών, δημιουργούν θέσεις εργασίας, ευκαιρίες για υγιή επιχειρηματικότητα και ένα ασφαλές επενδυτικό περιβάλλον. Με μεθοδικότητα, με ρεαλισμό, με απόλυτη τήρηση των νόμων. Κύριος στόχος η Περιφέρεια Πελοποννήσου να κρατήσει τις νέες και τους νέους στον τόπο τους, ώστε να είναι δυνατή η ανάπτυξη της περιοχής. Εκπροσωπώντας την Δημοτική Νότα του Ηρού, καλωσορίζουμε εδώ στο ιστορικό Λεωνίδιο τον κύριο Δημήτρη Τριχονόλογο, τον Αρκάδα, Γενικό Γραμματέα του ΕΟΤ, τον Γιάννη Σταματάκο, τον εκτελεστικό γραμματέα της Περιφέρειας, από τον Ερματικό θα έλεγα, τον εκπρόσωπο του ΣΕΦΕ και την υπολειτευτή, την κυρία Βιτακούλη. Επίσης, όλους τους συναδέλφους της τοπικής αυτοδιοίκησης, όλους εσάς και με χαρά τους φορείς και τους συλλόγους που βοήθησαν μέχρι τώρα στην ιδέα της δημιουργίας του Μεταλλικού Πάρκου. Πιστεύουμε ότι η όμορφη κοινωνία μας δικαιούται κάτι περισσότερο στην τουριστική Κρήτα. Η προσπάθεια που γίνεται τα τελευταία χρόνια είναι αξιόλογη και έχοντας όλοι επενδύσει το μέλλον των παιδιών μας, το δικό μας και των παιδιών μας σε αυτό το πράγμα, χειροκροτούμε με χαρά τη δημιουργία, την αρχή του Μεταλλικού Πάρκου του Ηρού. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να καλωσορίσω τον κύριο Τριφωνόπουλο, τον κύριο Σταματάκο, τον κύριο εκπρόσωπο του ΣΕΤΕ, την αγαπητή φίλη μας Βιτατούλη, και θα τους καλωσορίσω στον τόπο μας και θα είμαι σύντομος για να σας πω το εγώ. Η ιδέα του Μεταλλικού Πάρκου ήταν εδώ και χρόνια στο όνειρό μας, πλέον πιστεύω να γίνει πραγματικότητα και από πλευράς του Συλλόγου και των Αλλιών, γιατί έχουν γίνει κάποιες φίλες ότι δεν το θέλαμε αυτό το πράγμα. Όπως μίλησα με τον κύριο Τριφωνόπουλο από νωρίς, θέλαμε από χρόνια κάποια απαγόρευση κάποιες περιοχές. Αυτό πιστεύω είναι αυτονόητο πλέον με τη δημιουργία του καταδυτικού. Και πάλι σας ευχαριστώ. Να σας καλωσορίσω στη σημερινή εκδήλωση για το καταδυτικό πάρκο Τηρού, το οποίο θεωρώ πως είναι ένα έργο πνοής για τον Τηρό και την νότια Κινουρία γενικότερα. Όπως πολλοί από εσάς γνωρίζουν, τα τελευταία 10 χρόνια κάποιοι από εμάς στον Τηρό τρέχουν αυτή την ιδέα, βλέποντας πως πρέπει να στραφούμε στον εναλλακτικό τουρισμό και όχι μόνο στη θάλασσα και τον ήλιο, κάτι που είναι πια ξεπερασμένο. Μετά από πολλές ώρες συζητήσεων και με τους αλληλείς και με τους άλλους φορείς του Τηρού και με τους απλούς κατοίκους, θεωρήσαμε πως ένα καταδυτικό πάρκο ήταν εφικτό στην περιοχή μας. Έχει να προσφέρει ο βυθός μας τα πάντα, όπως όλοι γνωρίζουμε. Από την πρώτη στιγμή την οποία κάναμε γνωστή την ιδέα μας, η τοπική αυτοδιοίκηση την αγκάλιασε και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή και η σημερινή Δημοτική Αρχή και προσπάθησε μαζί μας για το καλύτερο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Νότιας Κινουρίας, το Δημοτικό Συμβούλιο Νότιας Κινουρίας, την Τουριστική Επιτροπή του Δήμου μας, την Περιφέρεια Πελοποννήσου και ιδιαίτερα την κυρία Τατούλη, η οποία από την πρώτη στιγμή αγκάλιασε την ιδέα μας και έγινε μέλος της πρωτοβουλίας μας. Επίσης, μας βοήθησε ώστε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο σήμερα. Ήταν πολύτιμη η βοήθειά της. Καταφέραμε μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε την κατάθεση της πρώτης μελέτης για την έκδοση της σχετικής άδειας. Καταρχήν, για να μπορέσουμε να τεκμηριώσουμε την υπόθεσή μας και για να μπορέσουμε να πείσουμε τις αρμόδιες αρχές για το όλο εγχείρημα, έπρεπε να δούμε κάποια στοιχεία τα οποία αφορούν γενικότερα την περιφέρεια Πελοποννήσου. Η περιφέρεια, παρότι έχει ένα πολύ μεγάλο δυναμικό όσον αφορά το πολιτισμικό της και το περιβαλλοντικό της απόθεμα, βρίσκεται όμως σε αυτές τις διαμητρεύσεις και έχουν σε δαπάνες αναδιαμητρεύσει. Επίσης, αν κοιτάξουμε την περίπτωση του νομού Αρκαδίας, θα δούμε ότι υπολείπεται όλων των άλλων νομών της περιφέρειας Πελοποννήσου. Αυτό καταρχήν δείχνει ότι οι προσπάθειες προς διαφοροποίηση του τουριστικού προϊόντος είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, διότι πρέπει να βάλουμε την Αρκαδία στο χάρτη του τουρισμού με ένα άλλο πρόσωπο και να διεκδικήσουμε ένα μεγαλύτερο μερίδιο από το τουριστικό προϊόν της χώρας. Η σκοπή της σύνδεσης λοιπόν του καταδυτικού πάρκου ήταν από την αρχή δύο. Ο ένας είναι η ανάπτυξη των εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Να προσθέσουμε δηλαδή σε αυτό το οποίο ήδη γνωρίζετε εσείς στο Λεωνίδιο και να μπορέσουμε να προσθέσουμε, να εμπλουτίσουμε το τουριστικό προϊόν της περιοχής.
Είναι ίσως από τις λίγες φορές που ένα τουριστικό προϊόν και μάλιστα μια καινούργια δραστηριότητα είναι τόσο συνυφασμένη με το περιβάλλον. Η προστασία του περιβάλλοντος ή και η ανάπτυξή του είναι αυτή που μας δίνει το συγκριτικό πλεονέκτημα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία θα αντιμετωπίσουμε άλλο ένα πρόβλημα. Θα πρέπει σύμφωνα με τον νόμο να οριστεί το μίστομα της περιοχής. Εμείς έχουμε προβλέψει το επιχειρηματικό σχέδιο που έχει κατατεθεί ένα πολύ μικρό μίστομα, γιατί είναι μια επένδυση η οποία δεν, όπως είπαμε, από μόνη της δημιουργεί υψηλά έσοδα. Αντίθετα, τα έσοδα αυτά διανέμονται στην υπόλοιπη επαγγελματική κοινότητα της περιοχής. Δεν υπάρχει εκεί προηγούμενο. Αυτό είναι θέμα της Γενικής Διεύθυνσης Δημοσίων Χρημάτων, με την οποία θα πρέπει να γίνει μια διαπραγμάτευση, διότι και σε αυτό το σημείο δεν υπάρχει προηγούμενο, γιατί ακριβώς είναι το πρώτο καταδυτικό πάρκο στην Ελλάδα και δεν έχουμε τάξη μεγέθους για αυτή την ιστορία. Οπότε, αναγκαστικά εκεί θα πρέπει να πάμε σε μια έτσι, επίμονη και θεωρώ δημιουργική διαπραγμάτευση προκειμένου να ορίσουμε το μίστομα. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα να βρίσκομαι στην ιδιαίτερη πατρίδα μου, το Μάρκα Δίας, και να μπορώ να απευθυνθώ σε εσάς όσον αφορά μια εξαιρετική πρωτοβουλία, μια καινοτόμο μορφή τουρισμού που είναι ο καταδυτικός τουρισμός μέσω της δημιουργίας καταδυτικών πάρκων. Πραγματικά προσπάθησα να αποσπάσω ίσως από το πιο θα έλεγα επίπονο τετράμινο προετοιμασίας της καλοκαιρινής σεζόν του 2016 για να βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, προκειμένου να προσπαθήσω να σας μεταφέρω και κάποιες πληροφορίες σχετικά με αυτό που αποτελεί το 20% του ΑΕΠ της χώρας μας, του τουρισμού. Η Ελλάδα έχει αποδείξει ότι είναι ένα πανίσχυρο παραδείγμα και είναι κάτι που μας κάνει ιδιαίτερα υπερήφανος σε παγκόσμιο επίπεδο. Ως τουριστικός προορισμός, λοιπόν, σε παγκόσμιο επίπεδο πρωτοστατούμε και αυτό είναι κάτι μοναδικό. Το 2015, παρά τις αντίξωες συνθήκες και τις αρνητικές προβλέψεις, οι αφήσεις και τα έσοδα ξεπέρασαν τις προσδοκίες όσων ασχολούνται με τον τουρισμό. Το Υπουργείο Ανάπτυξης, Οικονομίας και Τουρισμού και ο Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού, του οποίου από την τιμή να βοήθησαμε, αναγνωρίζουν το βαθιά ανταγωνιστικό διεθνές περιβάλλον του τουρισμού, την ευαισθησία της τουριστικής προσφοράς σε παγκόσμιο επίπεδο και τις συνεχώς μεταλλασσόμενες τάσεις της ζήτησης σε παγκόσμιο επίπεδο. Παρακολουθούμε στενά τις κινήσεις αυτές, θέλω να σας διαβεβαιώσω, και σε συνεργασία με ισχυρούς διεθνείς εταίρους σχεδιάζουμε το πρόγραμμα δράσεων, το οποίο και στη συνέχεια υλοποιούμε. Η Ισπανία, μάλιστα, και πρέπει να το τονίσω αυτό, βρίσκεται το καταδυτικό πάρκο στα νησιά Μέντες, που δείξατε πριν λίγο, το οποίο μετατράπηκε σε καταδυτικό πάρκο το 1990 και αποτελεί μέχρι σήμερα από τους πιο σημαντικούς τόπους και ένα από τους δημοφιλέστερους τόπους και καταδυτικούς προορισμούς στην Ευρώπη. Ενδεικτικά αναφέρω ότι μόνο σε αυτά τα νησιά Μέντες, όπως αναφέρθηκα, το καταδυτικό πάρκο υποδέχεται 20.000 δίτες το χρόνο, με ετήσια έσοδα που ξεπερνούν τα 3 εκατομμύρια ευρώ. Ενώ ταυτόχρονα οδήγησε σε επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου στα νησιά αυτά στους 10 μήνες. Αυτό και μόνο δείχνει ότι ήταν καλά τα ευχολόγια της επιμήκυνσης περίοδου, αλλά μόνο τέτοιες προσπάθειες θα φροντίσουν για την πραγματική επιμήκυνση της περίοδου. Αλλιώς, αν παραμείνουμε στο παραδοσιακό μοντέλο που ξέραμε τόσα χρόνια ήλιος θάλασσα, το οποίο έχει έτσι, θα παραμείνουμε στο τρίμηνο και αυτή θα είναι η ιστορία με λίγες εξαιρέσεις, όπως νησιών σαν τη Σαντορίνη, οι οποίοι και εκεί η τοπική κοινωνία πάλι ξεκίνησε την προσπάθεια για το 12μηνο τουρισμό. Τονίζω λοιπόν ότι είναι κρίσιμο, η προσπάθεια σας είναι η σωστή κατεύθυνση και συγχαρητήρια σε όλους όσους συμμετείχατε και σε όσους οραματιστήκατε και συνεισφέρατε στο να γίνει αυτή η προσπάθεια και να είναι αυτή τη στιγμή η αίτηση προς αδειοδότηση στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Δεν θα σας κουράσω άλλο, απλά πραγματικά είμαι ενθουσιασμένο με αυτή την πρωτοβουλία και θα ήθελα να το μεταφέρω. Να πω λοιπόν ότι στην περίπτωση που συνεχώς το υποαδειοδότηση καταδυτικό πάρκο του Πυρού αποτελεί ένα ιδανικό όχημα για την ίδια τουριστική ανάπτυξη
στην περιοχή και αναφερθήκατε πολύ εύστοχα ότι είναι σημαντικό να μην γίνεται κατάχρηση των φυσικών πόρων, αλλά σωστή, αειφόρος ανάπτυξη. Μετά την ολοκλήρωσή του και την αδειοδότησή του πρώτα στο συγκεκριμένο πάρκο του Τυρού, θα εξασφαλίσει την απαραίτητη εξωστρέφεια στη Νότια Κινουρία, μια συνεχιζόμενη τουριστική ροή και φυσικά θα απογειώσει την εικόνα του προορισμού σε σχέση με άλλες περιοχές του Μεσογείου που παρέχουν ήδη υπηρεσίες αναψυχής και τουριστικές δραστηριότητες, γιατί πραγματικά και το φυσικό κάλος της περιοχής είναι μοναδικό. Σε συνδυασμό με το πάρκο Λεωδιδίου, υπογραμμίζει τη μοναδικότητα της περιοχής και υπόσχεται βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη, αειφορία για την Νότια Κινουρία. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Εκτελεστική Γραμματέα, μέλη της πρωτοβουλίας, κυρία Δατούλη, έχουμε πραγματικά καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας και εύχομαι να αποτελέσει βέλτιστη πρακτική και για άλλες περιοχές της χώρας για αντίστοιχες στοχευμένες έξυπνες των μοναδών δράσεις τουρισμού. Σας εύχομαι καλή επιτυχία μέσα από την καρδιά μου στο έργο σας για τις προσπάθειες αδειοδότησης, ενώ θα είμαστε δίπλα σας και για το επόμενο βήμα, που είναι ως ΕΟΤ να σας βοηθήσουμε στη δυναμική πρόθεση του προϊόντος αυτού. Είναι ένα εναλλακτικό προϊόν, πρέπει να βγει προς τα έξω, πρέπει να βγει δυναμικά, γιατί τα ράφια είναι γεμάτα από καλά προϊόντα. Συνεπώς, εμείς θέλουμε να δοθεί, να ενημερωθεί ο κόσμος, να ενημερωθεί μέσα από τις εκθέσεις του τουρισμού που οργανώνει η ΕΟΤ σε παγκόσμιο επίπεδο. Θα ήθελα ωστόσο να πω ότι τελικώς ίσως να μην είναι το brand name Ελλάδα που δημιουργεί τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα, αλλά αυτό που συντίθεται από πολλές μικρότερες εικόνες και τουριστικά προϊόντα, όπως σε αυτή την περίπτωση ο καταδυτικός τουρισμός που επιδιώκουμε να γεννηθεί σε αυτήν την όμορφη ριβιέρα της Αρκαδίας. Ένα κρυμμένο μυστικό της Πελοποννήσου που διεκδικεί να μπει δυναμικά στον χάρτη των δυναμικών αναπτυξιακά περιοχών της χώρας μας. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου και επιτρέψτε μου να πω η συγκίνησή μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα ανάμεσα σε συμπατριώτες μου, της ιδιαίτερης πατρίδας μου της Κινουρίας, σε έναν χώρο πραγματικό στολίδι που αποτελεί και παράδειγμα αγαστής συνεργασίας της τοπικής αυτοδιοίκησης και των δύο βαθμίδων. Και αυτό είναι η Φάβρικα. Η σημερινή βραδιά είναι εξαιρετικά σημαντική. Και όχι μόνο για τους προφανείς λόγους, που δεν είναι άλλοι από την εξαιρετικά όμορφη παρουσίαση που μόλις παρακολουθήσαμε του φακέλου που κατατέθηκε για έγκριση στο Υπουργείο Περιβάλλοντος σχετικά με την αδειοδότηση του πρώτου καταδυτικού πάρκου στη χώρα, του καταδυτικού πάρκου του Τυρού. Αλλά έχει μια βαρύνουσα αξία σε διάφορα επίπεδα που σχετίζονται με τις ευρύτερες εξελίξεις στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα. Θα μου επιτρέψετε να μιλήσω εγώ προσωπικά και λίγο πολιτικά. Και όχι γιατί αυτός είναι ο ρόλος που διεκδικώ στα δημόσια πράγματα, αλλά γιατί πραγματικά θεωρώ ότι όσο και αν είναι απαξιωμένη σήμερα η πολιτική, η λύση στα προβλήματα της χώρας θα έρθει μόνο μέσα από πολιτικές και πολιτικούς. Στη ρίζα όλων αυτών των προβλημάτων που ζούμε σήμερα, που είναι τα θλιβερά αιτιατά και όχι οι αιτίες, είναι η ανυπαρξία πολιτικών τόσο στο επίπεδο της εφαρμοσμένης πολιτικής, όσο και στο άλλο επίπεδο της μικρότητας του αναστήματος των φυσικών προσώπων που διαχρονικά την υπηρέτησαν. Το έργο λοιπόν για το οποίο μαζευτήκαμε όλοι εδώ σήμερα να συζητήσουμε, διαθέτει όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά που συνθέτουν τη μετάβαση του τόπου μας από την παλιά εποχή, θα έλεγα, σε μια νέα εποχή, που αν θέλουμε πραγματικά να κρατήσουμε τα παιδιά μας εδώ στον τόπο, θα πρέπει να υπηρετήσουμε πιστά, προκειμένου να γυρίσουμε μια διαπαντός σελίδα. Υπάρχουν λοιπόν στη συγκεκριμένη ιστορία που βλέπετε να εκτιλήσετε μπροστά σας κάποιες καινοτομίες. Και ξεκινώ με την πρώτη καινοτομία που καθιστά τη σημερινή ημέρα ξεχωριστή. Αυτή η πρωτοβουλία εκκίνησε από πολίτες. Πολίτες, επαγγελματίες, που βλέποντας μακρύτερα από την καθημερινή διαχείριση της προβληματικής μας καθημερινότητας, αναζήτησαν διεξόδους για τον δικό τους τόπο, προκειμένου να βρουν παραδρόμους για την επιβίωση,
όταν οι γνωστοί και πεπατημένοι οδοί έχουν πια από τις ευρύτερες συνθήκες αποκλειστεί. Κύριε Τριφωνόπουλε, αυτή είναι η πρώτη καινοτομία αυτού εδώ του τόπου. Ότι εδώ δεν θα βρείτε ψαράδες που φωνάζουν, δεν θα βρείτε επαγγελματίες που δεν θέλουν να αλλάξουν σελίδα. Εδώ υπάρχει πραγματικά μια εξαιρετικά ενωμένη κοινωνία, η οποία είναι απολύτως έτοιμη να αντιμετωπίσει την πρόκληση του αύριο. Και βεβαίως υπάρχει και μια δημοτική αρχή, νεοεκλεγήσα θα έλεγα δημοτική αρχή, με νέο επικεφαλής, αλλά παλιά και έμπειρα στελέχη, τα οποία αγκαλιάζουν τις καινοτομίες και πραγματικά προσπαθούν να δώσουν όθηση στον τόπο τους μέσα από εναλλακτικές οδούς ανάπτυξης. Τι σημαντικό έχει αυτή η καινοτομία? Ότι η πολιτική, σε αυτή την περίπτωση, έρχεται να ακολουθήσει τους πολίτες. Ο πολιτικός πάβει να είναι ο αυταρχικός εκείνος, ο παντογνώστης, ο οποίος καθοδηγεί τους πολίτες. Και έχουμε μια αντιστροφή στην πυραμίδα. Η πολιτική ασκείται από κάτω προς τα πάνω. Και νομίζω ότι αυτό έχει και μια έννοια γενικότερα για τις εξελίξεις. Το οποίο μονοπάτι που όλη αυτή εκεί η ομάδα, η πρωτοβουλία που είναι χαρά μου που συμμετέχω, την ονομάζω Menlo Trail, είναι το έκτο μεγαλύτερο πιστοποιημένο μονοπάτι της Ευρώπης και το μοναδικό στην Ελλάδα. Αυτό όλοι λοιπόν μεταξύ μας δεν το γνωρίζουμε. Οπότε νομίζω ότι είναι μια καλή αφετηρία για εμάς να πούμε ότι εδώ στην Αρκαδία θα είμαστε πρωτοπόροι σε δύο πια πράγματα. Θα είμαστε πρωτοπόροι στο γεγονός ότι διαθέτουμε ήδη το πρώτο πιστοποιημένο μονοπάτι στην Ελλάδα και το έκτο μεγαλύτερο της Ευρώπης και το πρώτο καταδυτικό πάρκο της χώρας. Αυτά λοιπόν ήδη έχουν αρχίσει να εξηφαίνουν τον δικό μας μύθο, το μύθο της Αρκαδίας. Το μύθο της κοινωνίας πρέπει να τον εξηφάνουμε όλοι εδώ μαζί. Θα έλεγα ότι θα μπορούσαμε, κυρία Κουνιά, να πούμε ότι είναι ο μύθος της τσακονιάς. Βεβαίως. Κομμάτι αυτού του μύθου είστε καταρχήν εσείς. Άνθρωποι που έχετε μάθει να ζείτε από τη γη και από τη θάλασσα τη δική μας. Άνθρωποι αυτάρκης που έχετε μάθει από νωρίς ότι τον πλούτο δεν τον αναμένουμε να μας τον στείλει ο ουρανός, αλλά τον πλούτο τον γεννούμε με τη βοήθεια του χεριού τα χέρια μας. Και με αυτό το πολιτικό μήνυμα, ότι από εμάς εδώ, από τις τοπικές οικονομίες, από την τοπική ανάπτυξη, ξεκινάει η αλλαγή που χρειάζεται η χώρα να γίνει η ίδια. Θέλω να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που ήσασταν εδώ σήμερα. Δημοτική Ενότητα Τύρου.